Πάμε να κάνουμε μια κρουαζιέρα τώρα. Περίπου σαν αυτή που θα σας στείλουμε, όχι όμως Χριστίνα Νικολαίδου με το ίδιο πλοίο. Καλημέρα, καλημέρα και στο καλεσμένο μας. Καλησπέρα Πόπη, από Ιταλικού εδάφους, αλλά στον Πειραιά. Πώς γίνεται αυτό? Βρισκόμαστε στο 10ο όροφο, σε ένα από τα 17 καταστρώματα του Κώστα Φαβολόσα, ενός του μεγαλύτερου κρουαζιερόπλοιου με ιταλική σημαία, το οποίο βρίσκεται στο πλαίσιο του παρθενικού του ταξιδιού στην Ελλάδα, στον Πειραιά. Μαζί μας είναι ο κύριος Γιώργος Παλιούρας, διευθύνων σύμβουλος της Cruise Experts, εταιρείας αντιπροσώπων της Κώστα στην Ελλάδα, ο οποίος θα μας μιλήσει για το μέγεθος του καραβιού, του κρουαζιερόπλοιου, των ανθρώπων που μπορεί να φιλοξενήσει και φυσικά τη σημασία που μπορεί να έχει μια τέτοια επίσκεψη στην Ελλάδα. Να τον ευχαριστήσουμε κιόλας για το ταξίδι που κάνει προσφορά στους τηλεθεατές μας, έτσι. Να είσαστε καλά, να είσαστε καλά. Καταρχάς να ξεκινήσουμε πόσους επισκέπτες, πόσους επιβάτες μπορεί να φιλοξενήσει το συγκεκριμένο πλοίο. Το συγκεκριμένο πλοίο, όπως πολύ σωστά είπατε, είναι το μεγαλύτερο κρουαζιερόπλοιο με ιταλική σημαία. Έχει 1500 καμπίνες, 17 καταστρώματα και μπορεί να φιλοξενήσει περίπου 3800 επιβάτες. Η οποία αυτή τη στιγμή η πληρότητα του πλοίου είναι πολύ μεγάλη, αγγίζει το 100% και βέβαια αυτοί οι άνθρωποι αυτή τη στιγμή βρίσκονται στην Αθήνα για περίπου 10-12 ώρες. Μια πολύ σημαντική επίσκεψη και από απόψεως τουριστικής βέβαια, τουρισμού. Βέβαια είναι πάρα πολύ σημαντικό για τον Πειραιά και για την Αθήνα. Αυτά τα μεγάλα πλωτά ξενοδοχεία να επισκέφτονται πολύ συχνά τον Πειραιά, πλημμυρίζουν οι δρόμοι του Πειραιά και της Αθήνας και οι αρχαιολογικοί χώροι με ένα τεράστιο όφελος για τις τοπικές οικονομίες. Και μιλάμε κιόλας για μια από τις μεγαλύτερες εταιρείες, αν όχι τη μεγαλύτερη ευρωπαϊκή εταιρεία κρουαζιέρας, που βέβαια επέλεξε τον Πειραιά για το πρώτο της ταξίδι. Ναι, η Κώστα είναι η μεγαλύτερη εταιρεία κρουαζιέρας στην Ευρώπη και ο μεγαλύτερος tour operator στην Ιταλία. Κύριε Παλιούρα, θα μας πείτε και τι κάνει ο επισκέπτης μέσα στο πλοίο, ο επιβάτης μέσα στο πλοίο, πώς περνάει την ημέρα του, που μπορεί να απασχοληθεί. Μιλάμε για 10-15 ορόφους στο κρουαζιερόπλοιο. Τι μπορούν να κάνουν όσοι επιλέξουν να περάσουν τις διακοπές με αυτόν τον τρόπο, και ο τυχερός της αυριανής μας κλήρωσης, γιατί με έναν ανάλογο πλοίο θα ταξιδέψει, έτσι. Βεβαίως, με ένα ανάλογο πλοίο και τα 17 κρουαζιερόπλοια της Κώστα είναι υπερσύγχρονα και μοιάζουν πάρα πολύ με το Κώστα Φαβολόσα. Το οποίο βασίζεται στην οτροπία, Πόπη, για να πούμε και αυτό που ρώτησες, κάστρα, μύθι και όνειρα. Η διακόσμηση και οι δραστηριότητες που μπορεί να απολαύσει κάποιος βασίζονται σε αυτό το τρίπτυχο και τι μπορεί να βρει κάποιος, είτε είναι ενήλικας είτε είναι παιδί. Κοιτάξτε, κατά τη διάρκεια της ημέρας υπάρχουν δεκάδες δραστηριότητες πέραν από τις πισίνες, τα υδρομασάζ, τους χώρους άθλησης, το γυμναστήριο, το προσωπικό του πλοίου, το οποίο είναι περίπου 1100 άτομα. Διοργανώνει ψυχαγωγικά παιχνίδια, δραστηριότητες έτσι ώστε να απασχολεί και τους μεγάλους και τους μικρούς φιλοξενούμενους του. Κατά τη διάρκεια της νύχτας υπάρχει καζίνο, υπάρχει δισκοτέκ, υπάρχουν διάφορες παραγωγές στο κεντρικό σαλόνι του πλοίου. Πολύ μουσική, πολύ χορός και πολύ κέφι. Καλά ταξίδια να ευχηθούμε εμείς και ζηλεύουμε. Τι ωραία που είναι. Να είστε καλά, καλά ταξίδια και σας ευχαριστούμε για άλλη μια φορά για το δώρο που προσφέρετε στους τηλεθεατές. Αύριο μια κλήρωση λοιπόν. Τα Φρό στο 54529 θα ταξιδέψετε με ένα πλοίο σχεδόν έτσι, ανάλογο με αυτό που μόλις είδαμε.